Οι Αιγυπτιακές πυραμίδες της Γκίζας είναι χωρίς αμφιβολία ένα από τα πιο θαυμαστά οικοδομήματα στον πλανήτη, αφού έχουν αντέξει τη δοκιμασία του χρόνου και της φύσης για χιλιάδες χρόνια και εξακολουθούν να στέκονται γερά. Όπως είναι αναμενόμενο, πολλοί ισχυροί άνθρωποι έχουν πάθει αιμονή με την αποκάλυψη των μυστήριων που κρύβονται πίσω από αυτές τις μνημειώδεις κατασκευές εδώ και αιώνες, με αξιοσημείωτο παράδειγμα τον Νίκολα Τέσλα, έναν από τους μεγαλύτερους σύγχρονους εφευρέτες που έζησαν ποτέ. Αν και ο Τέσλα πέθανε αδικημένος, οι ανακαλύψεις και οι θεωρίες του ήρθαν πρόσφατα στο προσκήνιο. Στην πραγματικότητα, οι βασικές ιδέες του οδήγησαν στην εφεύρεση των smartphones, του Wi-Fi, των συστημάτων ηλεκτρικής τροφοδοσίας εναλλασσόμενου ρεύματος και ορισμένων από τις τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε σήμερα. Εκτός από τις τρελές ιδέες που κατοχυρώθηκαν με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, ο Τέσλα εξέφρασε ενδιαφέρον για μυστηριώδη άκρως απόρριτα έργα, συμπεριλαμβανομένων των Αιγυπτιακών πυραμίδων. Η επιθυμία του να ανακαλύψει τα μυστικά των πυραμίδων ξεκίνησε όταν ήταν 20 ετών. Σε αυτό το σημείο, αποφάσισε να το κάνει στόχο της ζωής του. Κατασκευασμένες από περίπου 2,5 εκατομμύρια πέτρινους λίθους και ζυγίζοντας σχεδόν 6 εκατομμύρια τόνους, οι Αιγυπτιακές πυραμίδες είναι μυστηριώδεις και οι υπέροχες κατασκευές τους έχουν προσελκύσει επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Αν έχετε δει ή διαβάσει ποτέ για αυτές τις πυραμίδες, θα συμφωνήσετε ότι είναι γεμάτες μυστήρια που δεν έχουν ακόμη αποκαλυφθεί. Μερικά από αυτά τα μυστικά είναι οι ρίζες των καινοτόμων ιδεών και εφευρέσεων του Νίκολα Τέσλα, συμπεριλαμβανομένης της έννοιας της δυνατότητας των πυραμίδων να δημιουργούν ενέργεια. Πολλοί άνθρωποι πίστευαν ότι οι πυραμίδες προορίζονταν για τους φαραώ της αρχαίας Αιγύπτου. Ωστόσο, σε καμία από αυτές δεν έχει ανακαλυφθεί ούτε μία μούμια. Όλες οι μούμιες έχουν βρεθεί στην κοιλάδα των βασιλέων. Επιπλέον, δεν υπάρχουν εγχώριες αιγυπτιακές επιγραφές ή τέχνης στις πυραμίδες. Απίστευτο, σωστά? Γιατί κάποιος να ξοδέψει τόσους πολλούς πόρους για να κτίσει τέτοιες τεράστιες κατασκευές, χωρίς να έχει κανένα στόχο? Εξάλλου, έχουμε πλέον επιβεβαίωση ότι δεν είναι τάφη για Αιγυπτιακούς φαραώ, ούτε είναι οικοδομήματα που χτίστηκαν προς τιμήν κάποιων θεών. Ο Νίκολα Τέσλα μελέτησε διάφορα βιβλία για τα αρχαία κτίρια και ανακάλυψε ότι οι πυραμίδες είχαν εξαιρετική ενέργεια. Εκείνη την εποχή, ο ηλεκτρισμός δεν ήταν ευρέως αναγνωρισμένος και ο Τέσλα άρχισε να ερευνά την πιθανότητα ότι οι πυραμίδες φιλοξενούσαν ανώτερη τεχνολογία. Πίστηκε ότι η ενέργεια των πυραμίδων προερχόταν από τον ηλεκτρομαγνητισμό. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι πυραμίδες είχαν χτιστεί με κάποια μορφή κρυσταλλικής ενέργειας και οι θάλαμοι στο εσωτερικό τους χρησιμοποιούνταν για την αλλίωση των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων. Πίστευε επίσης ότι όλα τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν για την κατασκευή της Μεγάλης Πυραμίδας, όπως οι πέτρες, είχαν ιδιότητες αποθήκευσης ενέργειας που προέρχονταν από τον ήλιο και τη σελήνη. Ως αποτέλεσμα, είχε προτείνει να σχεδιαστεί η πυραμίδα, έτσι ώστε να παράγει ένα ενεργειακό πεδίο, ικανό να τροφοδοτεί με ηλεκτρισμό της πόλης. Ο Τέσλα κατέθεσε δίπλωμα ευρεσιτεχνίας στις ΗΠΑ το 1905, με το όνομα της μεθόδου μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας μέσω φυσικού μέσου. Το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας περιλάμβανε σχέδια για μια σειρά παγκόσμιων γεννητριών που αξιοποιούν την ιονόσφαιρα για την εξαγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Είδε τη Γη ως μια τεράστια ηλεκτρική γεννήτρια με άπειρη ενέργεια, που περιστρέφεται γύρω από δύο μαγνητικούς πόλους. Αργότερα αναφέρθηκε στο τριγωνικό σχέδιό του ως ηλεκτρομαγνητική πυραμίδα του Τέσλα. Την ημέρα που η επιστήμη θα αρχίσει να μελετά τα μη φυσικά φαινόμενα, θα σημειώσει μεγαλύτερη πρόοδο σε μια δεκαετία από ό,τι σε όλους τους προηγούμενους αιώνες της ύπαρξής της, είχε πει ο Τέσλα. Σύμφωνα με τον Τέσλα, τη δύναμη των Αιγυπτιακών πυραμίδων δεν την παρήγαγε μόνο ο σχεδιασμός τους, αλλά και η θέση τους. Κατασκεύασε τον πειραματικό σταθμό Τέσλα στο Colorado Springs και τον πύργο Gordon Clive ή πύργο Τέσλα στην ανατολική ακτή για να αξιοποιήσει το ενεργειακό πεδίο της Γης. Οι θέσεις επιλέχθηκαν με βάση τις αρχές που καθορίζουν το πού βρίσκονταν οι πυραμίδες της Γκίζας, οι οποίες συνδέονται με την ελλειπτική τροχιά του πλανήτη και τον Ισημερινό. Η ιδέα προοριζόταν για την ασύρματη μετάδοση ενέργειας. Ας δούμε πώς χτίστηκαν οι πυραμίδες. Οι εκατοντάδες και πλέον πυραμίδες που είναι διάσπαρτες σε όλη την Αίγυπτο χτίστηκαν όλες με διαφορετικό τρόπο, αλλά θα επικεντρωθούμε στη Μεγάλη. Αν κοιτάξουμε τα στατιστικά στοιχεία, η Μεγάλη Πυραμίδα είχε αρχικά ύψος πάνω από 146 μέτρα και περιείχε πάνω από 2.300.000 πέτρινα κομμάτια. Ωστόσο, κάθε οικοδομικό έργο ξεκινά στην πραγματικότητα με τα θεμέλια, τα οποία είναι εντυπωσιακά με το δικό του τρόπο. Η βάση της είναι επίπεδη με ακρίβεια 2 εκατοστών, τετράγωνη με ακρίβεια 11 εκατοστών και οι άκρες της είναι ευθυγραμμισμένες με ακρίβεια. Αυτή η ακρίβεια είναι αξιοσημείωτη, δεδομένου ότι δεν υπήρχαν ακόμη πυξίδες και το βόρειο άστρο βρισκόταν σε διαφορετική θέση πριν από 4.500 χρόνια. Αλλά ο υπολογισμός του Βορρά είναι μάλλον απλός. Παρατηρήστε που ανατέλει και δει οποιοδήποτε αστέρι κατά τη διάρκεια της νύχτας και διαιρέστε τη γωνία στη μέση. Ο τετραγωνισμός των πλευρών είναι επομένως τόσο απλός, όσο και η μέτρηση μιας ευθείας γωνίας. Ο Πυθαγόρας και η εξίσωσή του ήρθαν πολύ αργότερα. Ωστόσο, αρχαίες κοινωνίες όπως οι Αιγύπτιοι συνειδητοποίησαν ότι ένα τρίγωνο 3-4-5 σχηματίζει γωνία 90 μοιρών.
Μπορούσαν μάλιστα να σχηματίσουν μια τέλεια γωνία, συνδέοντας τις τομές των τόξων με μια ευθεία κάθετη, σε μια ευθεία που περνάει από τα κέντρα τους. Ορισμένες υποθέσεις υποστηρίζουν ότι οι Αιγύπτιοι χρησιμοποιούσαν κανάλια γεμάτα με νερό ως φυσικά επίπεδα για την ισοπαίδωση του εδάφους. Ωστόσο, αυτό φαίνεται να είναι απίθανο, δεδομένου του πόσο νερό θα έπρεπε να μεταφέρουν για να μην εξατμιστεί. Ωστόσο, μπορείτε να δημιουργήσετε ένα επίπεδο, αν μπορείτε να δημιουργήσετε μια ορθή γωνία. Μπορείτε να ισοπεδώσετε σε εκτεταμένες αποστάσεις, αν τοποθετήσετε σε ένα ύψος. Ένα άλλο μέρος της σκέψης του Τέσλα λέγεται ότι συνδέεται με την αριθμολογία. Σύμφωνα με διάφορες αναφορές, ο Τέσλα ήταν ένα ασυνήθιστο άτομο με ψυχαναγκαστικές τάσεις. Μια τέτοια αιμονή ήταν η πεποίθησή του ότι τα ψηφία 369 έκρυβαν το μυστικό του σύμπαντος. Οδηγούσε γύρω από τα κτίρια 3 φορές πριν μπει ή έμενε σε ξενοδοχείο με αριθμούς που διαιρούνταν με το 3. Έκανε τις επιλογές του σε ομάδες των 3. Ορισμένοι συνδέουν την αιμονή του Τέσλα με αυτούς τους αριθμούς, με την προτίμησή του για τα πυραμιδοειδή σχέδια και την πίστη του σε υποκειμενικούς μαθηματικούς νόμους και αναλογίες, ως μέρος μιας παγκόσμιας μαθηματικής γλώσσας. Επειδή δεν γνωρίζουμε ακριβώς πώς ή γιατί κατασκευάστηκαν οι πυραμίδες, ορισμένοι πιστεύουν ότι είναι γεννήτριες ενέργειας, είτε σκόπιμα τοποθετημένα μηνύματα, είτε ακόμη και κώδικες από μια αρχαία κοινωνία. Οι ανακαλύψεις και οι συσκευές του Τέσλα εξαφανίστηκαν μετά το μυστηριώδη θάνατό του το 1943, ωστόσο αυτό που προσπάθησε να αξιοποιήσει μπορεί να άγγιξε μόνο την επιφάνεια της γνώσης. Η δύναμη από κάτι πολύ αρχαίο, σύμφωνα με τον Νίκολα Τέσλα, είναι ο αριθμός 369 το κλειδί για το σύμπαν. Όλα όσα έκανε ήταν σε 3. Τι προσπαθούσε να μας διδάξει ο Νίκολα Τέσλα? Πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι δεν ανακαλύψαμε τα μαθηματικά. Μάλλον τα βρήκαμε. Είναι η παγκόσμια γλώσσα και ο παγκόσμιος κανόνας, ανεξάρτητα από το που βρίσκεστε στο σύμπαν. 1+2 είναι πάντα 3. Αυτός ο νόμος ορίζει τα πάντα στο σύμπαν. Προσπαθούσε να μας αποκαλύψει ορισμένες αλήθειες, χρησιμοποιώντας τις μεγάλες πυραμίδες ως σημείο αναφοράς. Γι' αυτό και η κλίμακα της πυραμίδας είναι ευθυγραμμισμένη με την πυξίδα με ακρίβεια, που μπορεί να προσδιοριστεί μόνο από τη σύγχρονη μηχανική, την πυραμίδα της Γκίζας. Υψώνεται σε ύψος 146 μέτρων και έχει έκταση πάνω από 13 στρέμματα. Η ευθυγράμμιση αυτού του κτηρίου με ένα πάνω από το 15ο της μοίρας του αληθινού βορρά είναι σχεδόν δύσκολη. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η βάση της πυραμίδας είναι επίπεδη με ακρίβεια 3/4 της ίντσας. Οι πλευρές της πυραμίδας έχουν μήκος πάνω από 230 μέτρα και κάθε πλευρά βρίσκεται σε απόσταση 5 εκατοστών από την άλλη. Είναι ενδιαφέρον ότι οι πυραμίδες δεν έχουν 4 πλευρές. Κάθε πλευρά είναι ελαφρώς κυρτή, κάτι που μπορεί να φανεί μόνο ακριβώς από πάνω ή όταν η πυραμίδα ρίχνει σκιά κατά τη διάρκεια των ησημεριών. Όποιος έκτισε τις πυραμίδες είχε αρκετά καλή γνώση για το μέγεθος της γης. Η Γκίζα κτίστηκε με υλικά που αγωγημοποιούν τον ηλεκτρισμό, κυρίως με λευκό τόφο. Επειδή ο ασβεστόλιθος δεν περιέχει μαγνήσιο, το εσωτερικό και η θαλάμη δημιουργήθηκαν από υλικό που άγει τον ηλεκτρισμό, επιτρέποντας τον πλήρη έλεγχο της ροής της ενέργειας από το εσωτερικό της πυραμίδας. Επιπλέον, οι όγκοι που χρησιμοποιήθηκαν στο εσωτερικό της πυραμίδας κατασκευάστηκαν από ένα διαφορετικό είδος ασβεστόλιθου. Πέτρες με μέτριες συγκεντρώσεις κρυστάλλων και μετάλλων. Αυτά τα δύο χαρακτηριστικά, οι κρύσταλλοι και τα μέταλλα, επιτρέπουν τη μέγιστη μεταφορά ενέργειας. Αξίζει να αναφερθεί ότι ο πύργος του Τέσλα λειτουργεί με την ίδια αρχή με τις πυραμίδες. Αλλά ας επιστρέψουμε στα βασικά. Υπάρχουν μερικά στοιχεία που επιτρέπουν τη λειτουργία της ασύρματης ενέργειας. Περιλαμβάνουν τον ήλιο και το νερό κάτω από τον πύργο ή τις πυραμίδες και την ανάγκη να τοποθετηθεί ο πύργος στο σωστό ύψος στον αέρα για να επιτρέψει στην ενέργεια να εξαπλωθεί μέσα από την κορυφή των πυραμίδων. Ήταν φτιαγμένη από χρυσό που λειτουργεί ως μεγάλος ηλεκτρικός αγωγός. Στη μέση είναι γρανίτης που λειτουργεί ως πομποδέκτης ενέργειας. Αυτός ο συνδυασμός δίνει ασύρματη ενέργεια. Πρόσφατες μελέτες προσπαθούν να διερευνήσουν πώς η πυραμίδα μπορεί να εστιάζει στην ενέργεια. Οι επιστήμονες χρησιμοποίησαν ραδιοκύματα σε διαφορετικές συχνότητες για να διαπιστώσουν αν η πυραμίδα θα ανταποκρινόταν ή όχι σε ηλεκτρομαγνητικά κύματα με μήκος συντονισμού. Ανακάλυψαν ότι η πυραμίδα συγκεντρώνει ηλεκτρομαγνητική ενέργεια στους εσωτερικούς θαλάμους της, οι οποίοι βρίσκονται κάτω από τη βάση της. Όλες αυτές οι ανακαλύψεις, οι αρχές και οι μελέτες του Τέσλα υποδηλώνουν την αόρατη σύνδεση μεταξύ των πυραμίδων και ότι αυτές είναι η γιγαντιαία πομπή ενέργειας. Τι πιστεύετε για τις εφευρέσεις και τις θεωρίες του Τέσλα? Τον απογοητεύσαμε ως κοινωνία? Γράψτε τα σχόλιά σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχνάτε να πατήσετε το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να ειδοποιήσετε όταν ανεβαίνει νέο βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ!